Καλησπέρα σας κύριες και κύριοι, καλησπέρα σε όλους τους μικρούς μας φίλους. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά, χρόνια ευτυχισμένα, γεμάτα με υγεία πάνω απ' όλα. Καλωσορίσατε σε μία ακόμα εκδήλωση του ψηφιακού χριστουγεννιάτικου χωριού που διοργανώνει η εθελοντική ομάδα, η νεανική εθελοντική ομάδα Action Team σε συνεργασία με την Microfilming και την Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας. Σάββατο σήμερα, 26 Δεκεμβρίου 2020, υπό κανονικές συνθήκες θα βρισκόμασταν ήδη στην καρδιά των εορταστικών εκδηλώσεων για τα Χριστούγεννα. Δυστυχώς όμως δεν είμαστε υπό κανονικές συνθήκες. Πριν από ένα χρόνο, όταν ξεκίνησαν οι πρώτες αναφορές για τον κορονοϊό SARS-CoV-2 και την νόσο COVID-19, ουδής ήταν σε θέση να προβλέψει πως θα επηρεαζόταν τόσο μα τόσο πολύ η ζωή μας και η καθημερινότητά μας. Πριν από ένα χρόνο δεν μπορούσε κανείς μας να φανταστεί ότι θα περνούσαμε τις ημέρες των Χριστουγέννων απομονωμένοι στα σπίτια μας, μακριά από συγγενείς και φίλους, χωρίς να έχουμε την ευκαιρία να βγούμε στους δρόμους για να διασκεδάσουμε, ούτε καν για να μπορέσουμε να επισκεφτούμε τα αγαπημένα μας πρόσωπα, να τα αγκαλιάσουμε και να περάσουμε μαζί τους όμορφες στιγμές. Όμως, ακόμα και σε αυτές τις δύσκολες ημέρες, δεν πρέπει και δεν μπορούμε να χάσουμε την ελπίδα μας πως θα έρθουν καλύτερες ημέρες. Δεν πρέπει και δεν μπορούμε να χάσουμε την αισιοδοξία μας πως όλος αυτός ο σκόπελος, ο εφιάλτης θα περάσει και πως θα καταφέρουμε να περάσουμε αυτό το σκόπελο αλόβητη, ασφαλής και υγιής. Και σίγουρα με τις δουλειές μας στη θέση τους. Και αυτό ακριβώς το μήνυμα αισιοδοξίας, ελπίδας και χαράς προσδοκούμε να μεταδώσουμε και σήμερα. Βρισκόμαστε λοιπόν στον 5ο όροφο του κτηρίου της Αντιπεριφέρειας Καβάλας και σε λίγα λεπτά θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε τον ουρανό της Καβάλας να λάμπει. Λάμπει ο ουρανός λοιπόν. Μια εκδήλωση που διοργανώνει τα τελευταία χρόνια με μεγάλη επιτυχία η Action Team, με δεκάδες φαναράκια να ανάβουν και να ανεβαίνουν στον ουρανό της Καβάλας, φωτίζοντας τόσο αυτόν όσο και τις καρδιές μας. Φέτος βέβαια τα πράγματα θα είναι διαφορετικά, θα είναι λίγο περίεργα. Δεν θα έχουμε την καθιερωμένη συγκέντρωση παιδιών μικρών και μεγάλων στο παράλληλο μέτωπο του πάρκου Φαλήρου, ασόψονται τα μέτρα προστασίας που έχουν επιβληθεί. Αλλά αυτό δεν σημαίνει πως θα στερηθούμε τη χαρά να δούμε τα φαναράκια να ανεβαίνουν ψηλά στον ουρανό. Πώς όμως θα γίνει αυτό αλήθεια? Νομίζω ότι καλύτεροι για να μας το πούνε είναι οι εκπρόσωποι της Action Team, η Μαρία Πεντίκη και ο Νίκος Βουγιούκας, τους οποίους και καλούμε εδώ στο βήμα. Παιδιά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, χρόνια σας πολλά. Λοιπόν, Μάρια, ας ξεκινήσουμε από τις δεσποινίδες. Νίκο, δεν νομίζω να μας πειράζει αυτό, αλίμονο. Λοιπόν, Μάρια, λίγα λόγια για τη σημερινή εκδήλωση. Ποιες διαφορές θα έχει σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές? Καλησπέρα και από μένα. Καλά Χριστούγεννα. Βασικά, καλά ιδιαίτερα Χριστούγεννα. Προφανώς υπάρχουν πάρα πολλές διαφορές από τις προηγούμενες εκδηλώσεις του Λάμπει Ουρανός. Είναι online, είναι διαδικτυακά, με live. Τα φαναράκια θα πεταχτούν όλα από τα σπίτια. Εμείς θα πετάξουμε εδώ πέρα σε λίγα λεπτά τα δικά μας φαναράκια. Η βασική διαφορά βασικά αυτή είναι. Προφανώς θα ήταν καλύτερα αν ήμασταν όλοι μαζί, αλλά δεδομένων των συνθηκών, αυτό καλύτερο μπορούμε να κάνουμε, κατανοητό, ναι. Κατανοητό. Ακριβώς. Νίκο, ήθελα να σε ρωτήσω πόσα φαναράκια θα πετάξουμε φέτος στον ουρανό της Καβάλας. Έχουμε συνηθίσει για αριθμούς 1500, 2.500 φαναράκια. Νομίζω ότι φέτος πρέπει να το ξεχάσουμε αυτόν τον αριθμό, σωστά? Καταρχάς να πω καλησπέρα, χρόνια πολλά σε όλους. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα πετάξουμε πολλά φαναράκια φέτος στον ουρανό της Καβάλας, ειδικά αν το δούμε συγκριτικά με τις προηγούμενες χρονιές. Και αυτό γιατί φέτος η εκδήλωση λόγω των συνθήκων είναι πιο πολύ συμβολική. Θέλω να πω
Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτή η εκδήλωση είναι πολύ σημαντική για εμάς και γι' αυτό επιλέξαμε να την κάνουμε. Είναι η πρώτη μας εκδήλωση, είναι η πρώτη μας επαφή με τα πολιτιστικά δρόμενα της πόλης. Φέτος ήταν προγραμματισμένο να γίνει για 6η χρονιά, όμως δυστυχώς οι συνθήκες δεν μας το επέτρεψαν. Δεν μας επέτρεψαν να είμαστε όλοι μαζί, ωστόσο θέλω να πω ότι θα είναι μαζί οι αναμνήσεις μας στο Πάρκο Φαλήρου και σίγουρα θα είναι μαζί οι ευχές μας στον ουρανό. Γι' αυτό με αυτή την ευκαιρία καλώ λοιπόν όλους τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή να βγουν στον μπαλκόνι τους σε λίγη ώρα που θα κάνουμε την καθιερωμένη αντίστροφη μέτρηση και να κάνουν από μέσα τους μία ευχή, να ζητήσουν κάτι που αγαπάνε πολύ, που το θέλουν πραγματικά και είμαι σίγουρος ότι θα πραγματοποιηθεί. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θέλω να ευχαριστήσω καταρχάς τον κύριο Αντωνιάδη, τον αντιπεριφερειάρχη της πόλης που μας βοήθησε πάρα πολύ, καθώς και τους χορηγούς που έχουμε, την Ευαγγέλου Ζαχαροπλαστική, τα φροντιστήρια που καμισάς και το Caffeine, το καφέ στη Ραψάνη, γιατί χωρίς αυτούς, χωρίς τη βοήθειά τους και τη συνδρομή τους, δεν θα μπορούσαμε να είχαμε υλοποιήσει αυτή την εκδήλωση και κάθε άλλη. Είναι πολύ σημαντική η συνεργασία με τους ιδιώτες της πόλης. Από εκεί και πέρα θέλω να πω για το τέλος κάτι πολύ σημαντικό, ότι για αυτή την εκδήλωση εργάστηκαν σκληρά πολλά άτομα και όχι μόνο η Action Team. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά μέσα από την καρδιά μου αυτόν τον φοβερό άνθρωπο, τον Γιάννη τον Ντεκερίδη από τη Microfilming, που είναι συνδιοργανωτής της εκδήλωσης, έχει αναλάβει το σκηνοθετικό κομμάτι και την επιμέλεια στο βίντεο, στο μοντάζ. Είναι πάρα πολύ καλό στη δουλειά του και ευχαριστούμε που αφιέρωσε τον λίγο χρόνο του για τον σκοπό αυτόν. Θέλω να ευχαριστήσω και όλους τους υπόλοιπους ανθρώπους που δούλεψαν και εργάστηκαν για αυτόν τον λόγο. Μέσα από αυτό γνωρίσαμε υπέροχους ανθρώπους όπως τη Γλυκίτα, την Μαρία την Παπαϊωάννου, την υπηαγωγό που αφηγήθηκε τα παραμύθια. Θα την έχουμε και την Τετάρτη να μας διηγείται και άλλα παραμύθια. Ακριβώς. Φυσικά οι δράσεις του ψηφιακού χριστουγεννιάτικου κόσμου δεν τελειώνουν εδώ, τελειώνουν στο τέλος του μήνα. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τα συγκροτήματα που τις προηγούμενες μέρες έπαιξαν εθελοντικά διαδικτυακή συναυλία, τους Motive και τους Piano Forte, και εκείνοι είναι καταπληκτικοί και χαιρόμαστε πολύ που τους γνωρίσαμε. Και γενικά θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλον τον κόσμο που κάθε φορά που κάνουμε κάλεσμα για το οτιδήποτε, για να μας βοηθήσουν είτε οι επαγγελματίες, είτε οι φορείς, είτε ο Δήμος, οι περισσότεροι είναι στο πλευρό μας και αυτό δείχνει την ανάγκη των ανθρώπων για αλλαγή, για να πάει αυτή η πόλη μπροστά, για να ζωντανέψει πιο πολύ. Οπότε, για το τέλος, κρατήστε το ότι η Action Team δεν είναι οι 70 οι εθελοντές της, αλλά είναι οι χιλιάδες άνθρωποι της πόλης που θέλουν επιτέλους να πάει μπροστά. Αυτή νομίζω θα είναι και η ευχή σας όταν θα ανέβουν τα φαναράκια στον ουρανό. Μιλήσατε προηγουμένως για ευχές που θα πρέπει να δώσουμε όλοι μας. Μία ακόμα ευχαριστία βασικά που θέλουμε να δώσουμε είναι στην κυρία Χρυσούλα Μίσχου. Είναι καθηγήτρια στο μουσικό σχολείο, η οποία σε λίγα λεπτά θα μας παρουσιάσει μια μουσική συναυλία τραγουδώντας και παίζοντας βιολί με συνοδεία ηλεκτρονικής μουσικής, την οποία ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι και καθηγήτρια μου, είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Αυτά. Αυτά. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ, Μαρία και Νίκο. Να είστε καλά και θα είμαστε και εδώ στη συνέχεια της εκδήλωσης. Λοιπόν, είπαμε προηγουμένως για τους εθελοντές, για όλους τους συντελεστές που εργάστηκαν εθελοντικά για να στηθεί όλο το ψηφιακό χριστουγεννιάτικο χωριό. Όμως δεν θα μπορούσαμε να διοργανώσουμε αυτή την εκδήλωση, δεν θα μπορούσε να λάμψει ο ουρανός της Καβάλας χωρίς την στήριξη των χορηγών μας. Ξεκινάμε λοιπόν με το ζαχαροπλαστείο Ευαγγέλου και τον ιδιοκτήτη του, τον κύριο Χάρη Καραγιάννη, τον οποίο και καλούμε στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό. Χάρη, καλησπέρα, χρόνια πολλά, ο λόγος σε σένα. Πες μας λίγο για το πόσο πολύ έχει βοηθήσει το ζαχαροπλαστείο Ευαγγέλου την Action Team, γιατί δεν είναι η μόνη φορά που στηρίζετε την Action Team, την έχετε στηρίξει και πολλές άλλες φορές. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Καταρχήν να πω ότι γενικά σαν Ευαγγέλου Ζαχαροπλαστική και εγώ προσωπικά πάρα πολύ πιστεύουμε στις συνεργασίες, γιατί ο κάθε άνθρωπος από μόνος του μπορεί να κάνει 1, 2, 3, 5 πράγματα, αλλά όταν μαζευόμαστε όλοι μαζί και ιδίως όταν συνεργάζεσαι με νέα και τόσο ορεξάτα παιδιά όπως αυτά της Action Team και φυσικά όταν από πίσω έχεις και την στήριξη της πολιτείας είτε μέσω της περιφέρειας είτε μέσω του Δήμου, μπορούν να γίνουν θαύματα.
Ένα από αυτά πιστεύω ότι είναι και το σημερινό, διότι κάτω από αυτές τις συνθήκες δεν θα μπορούσε να γίνει καλύτερα αυτό το άναμα των φαναριών, το οποίο ουσιαστικά στην Καβάλα έχει γίνει θεσμός τα τελευταία χρόνια. Αυτός είναι και ο λόγος που στηρίζουμε την Action Team και όλες τις δράσεις, γιατί πιστεύω ότι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε πολύ περισσότερα. Δεν θα σας κρατήσω πολύ για να προχωρήσουμε στο άναμα των φαναριών και στην συναυλία της κυρίας Μίσκου που είναι καταπληκτική, πιστέψτε με. Αυτά από μένα, να είστε καλά, αγάπη, υγεία, ευτυχία, παντού και αισιοδοξία. Ωραία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ κύριε Καραγιάννη. Λοιπόν, αυτά από το ζαχαροπλαστείο Ευαγγέλου. Πάμε τώρα στο Caffeine Roastery Superfoods. Και πάμε λοιπόν να συναντήσουμε, καλούμε λοιπόν στο βήμα τους εκπροσώπους της επιχείρησης, τους κύριους Νίκο Μετσοβίτη και Δέσποινα Παναγιωτίδου, για έναν μικρό χαιρετισμό. Ελάτε παιδιά. Λοιπόν, από εδώ. Καλησπέρα σας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από την Δέσποινα. Δύο λόγια για την συνεργασία σας με την Action Team θα θέλαμε, παρακαλώ. Να τη βγάλω. Όπως θέλεις. Okay. Από το καλοκαίρι ξεκινήσαμε να συνεργαζόμαστε, έγινε η πρώτη δράση. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που παίρνουμε μέρος σε όλα αυτά. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη πράξη. Γενικότερα χαιρόμαστε πάρα πολύ. Είμαστε υπέρμαχοι τέτοιων δράσεων και ελπίζουμε στα καλύτερα και σε επόμενες συνεργασίες. Είναι όλα τους ευγενέστατα παιδιά. Okay. Αυτά. Νίκο, νομίζω ότι εσείς δεν θα είστε οι μόνοι της Caffeine Roast, της Caffeine Superfoods που θα συμμετάσχετε αυτή την εκδήλωση. Κάτι έμαθα ότι και οι υπόλοιποι εργαζόμενοι θα συμμετάσχουν με τον δικό τους τρόπο. Μίλησε μας. Σωστά, όλα τα παιδιά αυτή τη στιγμή βρίσκονται έξω από το κατάστημα. Περιμένουν τα οσήμα από τα δικά μας φαναράκια για να ανάψουν και τα δικά τους από εκεί. Είναι μια πολύ ωραία κίνηση και από τα παιδιά. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Εντάξει, εμείς είναι πολύ μικρό αυτό που κάνουμε σε σχέση με τα παιδιά. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Ο δικός μας αγώνας είναι ο καθημερινός μέσα από το κατάστημα. Είναι καθημερινός και δύσκολος αγώνας, από ό,τι καταλαβαίνω. Είναι επίπονος η αλήθεια, αλλά προσπαθούμε να κρατάμε μια ποιότητα και. Ωραία. Να είστε καλά, παιδιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πραγματικά. Κλείνουμε τον κύκλο των χορηγιών της σημερινής βραδιάς με το φροντιστήριο Πούκα Μισάς, το οποίο και ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξη που έχει παράσχει όχι μόνο στη σημερινή εκδήλωση, αλλά και γενικότερα στην Action Team. Δυστυχώς η ιδιοκτήτρια του φροντιστήριου, η κυρία Βασιλική Βασιλιάδου, δεν θα είναι μαζί μας λόγω ανωτέρας βίας. Δεν πειράζει, εμείς να της ευχηθούμε τα καλύτερα. Οπότε θα περάσουμε κατευθείαν στον αντιπεριφερειάρχη Καβάλα, τον κύριο Κώστα Αντωνιάδη, τον οποίο αφού ευχαριστήσουμε θερμά για τη στήριξή του, τον καλούμε στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Αντωνιάδη. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, κύριε. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά στους συμπολίτες μας. Καταρχήν αξίζουν συγχαρητήρια στην Action Team και σε όλους όσους συνέλαβαν για να γίνει και η σημερινή εκδήλωση, αλλά και εκδηλώσεις το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Νομίζω ότι και η τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά και γενικότερα στη χώρα μας, στην περιοχή μας, πρέπει να μάθουμε να συνεργαζόμαστε. Αυτό κάνουμε και εμείς. Δείχνουμε εμπιστοσύνη στους νέους ανθρώπους και πιστεύω ότι μέσα από τις συνεργασίες και τις συνέργειες μπορούμε να πετύχουμε πολλά. Επομένως, σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να δώσει ο καθένας τη δική του ευχή, ώστε τα φετινά Χριστούγεννα, όπως και το 2021, να φέρει κατά την άποψή μου, κατά τη γνώμη μου, περισσότερο φως, ελπίδα και αισιοδοξία την οποία χρειαζόμαστε και να φύγει αυτός ο ύπουλος, ο άρωτος παγκόσμιος ιός που έχει αλλάξει την καθημερινότητά μας. Αξίζουν συγχαρητήρια φυσικά ακόμα μια φορά σε όλους όσους μέσα από την αγάπη για τον τόπο τους προσφέρουν για τη σημερινή εκδήλωση. Χρόνια πολλά σε όλους. Νομίζω ότι η αισιοδοξία και η ελπίδα είναι κάτι που το ευχόμαστε όλοι μας. Βέβαια, για τους περισσότερους συνανθρώπους μας, πρέπει να ευχηθούμε να κρατήσουν και τις δουλειές τους, κύριε Αντωνιάδη. Νομίζω ότι το καταλαβαίνετε κι εσείς πάρα πολύ καλά αυτό. Νομίζω ότι η σημερινή εορταστική εκδήλωση στέλνει άλλα μηνύματα όσο αφορά για την οικονομική κρίση. Είναι πάρα πολύ γνωστό σε όλους μας ότι εκτός από την υγειονομική κρίση έχουμε και την οικονομική κρίση. Εκεί φυσικά έρχεται η πολιτεία, έχει την τοπική αυτοδιοίκηση με τα δικά της χρηματοδοτικά εργαλεία να βοηθήσει και να ενισχύσει την ελεύθερη επιχειρηματικότητα, τους ελεύθερους επαγγελματίες. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτό που ζούμε, που ζήσαμε και ζούμε το 2020, η λεγόμενη πανδημία, το COVID-19, ήταν κάτι πρωτόγνωρο
για την παγκόσμια κοινότητα. Ήταν κάτι που διαβάζαμε στα βιβλία μόνο για τις πανδημίες στους προηγούμενους αιώνες και ήρθε στη σειρά μας για να το ζήσουμε. Επομένως, αλλά νομίζω όμως ότι ο άνθρωπος έχει δείξει και μέσα στα βάθη των αιώνων αλλά και στις σύγχρονες εποχές ότι μπορεί να νικήσει. Επομένως, εγώ είμαι αισιόδοξος. Ήδη ξεκίνησαν οι εμβολιασμοί, ήδη υπάρχει μια τάση αισιοδοξίας και πραγματικά το 2021 αυτό που εύχομαι, κύριε Μαρκουλίδη, είναι να ξαναφέρουμε πίσω την καθημερινότητά μας, να ξαναφέρουμε πίσω τις ανθρώπινες καθημερινές μας σχέσεις, να ξαναφέρουμε πίσω την εμπιστοσύνη και την αγάπη προς τον συνάνθρωπό μας. Να είστε καλά, κύριε Αντωνία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάθε χρόνο το Λάμπιο Ουρανός κλείνει με μια συναυλία. Έχουμε δει στο παρελθόν διάφορα συγκροτήματα. Έχουμε δει τους Vegas, έχουμε δει τους Kings. Οπότε και φέτος δεν θα μπορούσαμε παρά να κλείσουμε την βραδιά μας με μια συναυλία. Αμέσως μετά το άνοιγμα των φαναριών, μείνετε συντονισμένοι μαζί μας, καθότι θα ακολουθήσει μια άκρος μαγευτική, μια άκρος υπέροχη ίντερνετική συναυλία από την αγαπημένη μας τραγουδίστρια και βιολονίστρια, την κυρία Χρυσούλα Μίσχου. Κυρία Μίσχου, μπορούμε να σας έχουμε εδώ λίγο μαζί μας, παρακαλώ. Λοιπόν, καλώς ορίσουμε και την κυρία Μίσχου. Χρόνια πολλά και σε εσάς. Τι ακριβώς θα μας παρουσιάσετε σήμερα, για να μπορέσουμε και εμείς λίγο να μπούμε στο mood. Θα σας παρουσιάσω ένα πρόγραμμα, μια μίξη ηλεκτρονικής μουσικής με όπερα και βιολί, που έχω ετοιμάσει ειδικά για τη σημερινή βραδιά. Ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω ότι θα αξίζει τον κόπο να το δούμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, να είστε καλά, κύριε Μίσχου, θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, ήρθε όμως η ώρα να δώσουμε λάμψη στον ουρανό της Καβάλας. Ήρθε να τα ανάψουμε τα φαναράκια μας και να τα αφήσουμε να ανεβούν στον ουρανό της πόλης. Λοιπόν, παρακαλούμε την κυρία Μίσκο και τον κύριο Αντωνιάδη να έρθουν εδώ στο βήμα μαζί μας για να τους βοηθήσουμε για να ανάψουν τα φαναράκια τους. Λοιπόν, κύριοι, ωραία. Λοιπόν, με τις μάσκες δεν βλέπετε. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ απλό, κύριε Αντωνιάδη. Ανάβετε τον αναπτήρα, έτσι ακριβώς, ανάβετε. Πάτε λίγο πιο κοντά. Πάτε λίγο πιο κοντά. Πάρα πολύ ωραία, έτσι να ανάψει το προσάναμα. Και εσείς το ίδιο, κύριε Μίσχου. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία, βλέπετε σιγά σιγά ότι παίρνει μπρος, ότι ανάβει. Εντάξει. Μην γίνουμε και παράνομα. Λοιπόν, ωραία. Τώρα, σιγά σιγά μπορείτε να το γυρίσετε ανάποδα. Σας βοηθήσω και σας, κύριε Αντωνιάδη, ναι, γύρισε το ανάποδα. Α, ελάτε κι εσείς. Λοιπόν, μισό λεπτό. Αφήστε το. Τέλεια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Παιδιά, μόλις μας δώσετε και το σύνθημα, λοιπόν. Ωραία, για να δούμε. Ας ελπίσουμε ότι θα πετάξει ψηλά. Πάμε. Κύριε Μίσχου, ξεκινήστε εσείς. Λάτε. Αφήστε το. Ναι, ναι. Για να δούμε. Ελπίζουμε. Όπα. Έχει σκιστεί και αυτό, κύριε Αντωνιάδη, εδώ. Να το σβήσω. Ωραία, λοιπόν, σβήσα το, κύριε Αντωνιάδη, μου φαίνεται ότι έχεις... Λοιπόν. Μπράβο. Ωραία, αφήστε το. Λοιπόν, πάμε, κύριε Αντωνιάδη, πάμε μαζί. Λοιπόν, αντίστροφη μέτρηση. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, φύγαμε. Όπα, παιδιά, δεν. Μπα, δεν πέταξε. Ατυχίασα. Έχει σκιστεί. Λοιπόν, εντάξει, δεν πειράζει, ας το αφήσουμε.
Λοιπόν, ας γυρίσουμε όμως στα υπόλοιπα τα παιδιά της, της βραδιάς. Παρακαλώ πολύ την κάμερα, λοιπόν. Ήδη δειλά-δειλά βλέπουμε και τα πρώτα φαναράκια από ψηλά τον στον ουρανό. Ωραία. Α, έρχεται ένα. Για να δούμε. Πάμε. Έλα, περνάει. Λοιπόν, η κάμερα λίγο προς τα εκεί παρακαλώ. Α, αυτό είναι. Τέλεια. Λοιπόν, κορίτσια, λίγο να σας δούμε και εσάς. Έλα, κάτι κάνουμε. Αμάν. Ανεβαίνει. Τέλεια. Τέλεια, είναι πολύ ωραία, πραγματικά. Εντάξει, λίγα, αλλά καλά. Λοιπόν, και με αυτή την εικόνα που είχαμε με, το τελευταίο αυτό, με τα τελευταία φαναράκια, ήρθε πλέον η ώρα για τη συναυλία μας. Ο λόγος στην κυρία Χρυσούλα Μίσχου. Λοιπόν. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, με υγεία. Εύχομαι αυτές οι ευχές που κουβαλούν αυτά τα φαναράκια και υψώνονται τόσο ψηλά να εισακουστούν. Και το νέο έτος να μπει πολύ αισιόδοξο και ευίωνο από όλες τις απόψεις. Είμαι η Χρυσούλα Μίσχου και ευχαριστώ πάρα πολύ την Action Team για την ευγενική πρόσκληση. Αυτά τα τόσο εργατικά παιδιά που τρέχουν συνέχεια πραγματικά για να βοηθήσουν.
Ευχαριστώ πολύ. Τραγούδα τη ζωή. Πες, θα έρθει ξανά πρωί. Δες τον ήλιο με άλλα ματιά, με ενός παιδιού χαρά, γιατί κι εσύ παιδί σου μια φορά. Καρδιές βαθιά έχουν μια πληγή. Μας λένε ότι αγαπάμε, μας λένε ότι αγαπάμε ζωντανό, πως μένει στην καρδιά. Είναι όμορφη η ζωή, τραγούδα το κι εσύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εσάς που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή από το σπίτι σας. Αυτή τη στιγμή έχει τόση υγρασία που έχει γίνει υγρό το βιολί.
που μόλις ακούσατε ήταν το Λιμπερτάνκο σε μία δική μου διασκευή, το Άστορ Πιατσόλα βέβαια. Αν γίνεται να μου δώσετε λίγο περισσότερο το βιολί, γιατί δεν το ακούω. Πολύ. Mm-hmm.
Που έχουμε τόσο όμορφη θέα και είμαστε δίπλα στη θάλασσα, δεν θα μπορούσα να παραλείψω κάτι σχετικό. La mer, des reflets changés sous la pluie. La mer, aussi.
l'été confond ses blancs moutons avec les champs d'Ibire, la mer berzée d'azur infini. Voyez tes étangs, ce grand oiseau mouillé. La mer a bercé mon cœur pour la vie. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer des reflets chansant sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les sangs épires. La mer bergère d'Asie infinie. Ce grand oiseau mouillé, voyez ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long du côté clair et d'une chanson d'amour. La mer a bercé mon cœur pour la vie. A bercé mon cœur pour la vie. La mer. Ευχαριστώ πολύ.
Souffrance, pourquoi je cherche tout recommencer? Je suis connaître sans importance. Sans lui, je suis un peu parole. Je suis ambitieuse dans mes trop. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je vais me fuir que tout recommence. Souffrance. Je remets le ciel, le jour et la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin
manque d'espérance. Cher, si c'est moi ton absence, sens-toi ma vie n'est qu'un décor qui prive des décences. J'ai remis le ciel, le jour et la nuit. Je danse avec le vent et la pluie. Un peu d'amour, un brin d'aimer. Je danse, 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 danse. Et dans la nuit, je cours et je perds. Et c'est mon tour, villa, nous la date Paris. Je m'en
is what you sow. You're going to reap just what you sow. You're going to reap just what you sow. Το επόμενο κομμάτι θα το αφιερώσω σε όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ και σε όλους εσάς που είστε στο σπίτι και παρακολουθείτε αυτό το live streaming. Είναι μια άρια του Offenbach. Νύχτα γλυκιά, ο νύχτα αγάπης. Χαμόγελα πάνω από τις χαρές μας. Τέτοια νύχτα που είναι πιο γλυκιά ακόμη και από τη μέρα. Όμορφη νύχτα αγάπης. Είμαστε δύο κομμάτια πριν το τέλος. Μόλις ακούσατε ήταν ένα ντουέτο σε μια διασκευή για μία φωνή. Σε κάτι διαφορετικό, γιατί η μουσική είναι μία βέβαια. Empty spaces. What are we living for? Abandoned places. I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtains.
Whatever happens, I leave it all to chance. Another heartache, another phase, romance on and on. Does anybody know what we are living for? I guess I'm learning, I must be warmer now. Soon be turning rather cold. Like the wings of butterflies, fairy tales of yesterday grow but never die. Can fly my pet. Show must go on. I face it with a ring. Φτάσαμε στο τελευταίο κομμάτι. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά την Action Team και όλα αυτά τα υπέροχα παιδιά που τα γνωρίζουμε όλοι στην πόλη πλέον, γιατί η δράση τους είναι πάρα πολύ έντονη μέσα στην καθημερινότητά μας. Βλέπω εδώ τριγύρω τον Νίκο, τη Μαρία, το Βέργο στον ήχο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και όλα αυτά τα παιδιά που με βοήθησαν πριν με το φαναράκι. Εύχομαι και σε εσάς που μας παρακολουθείτε χρόνια πολλά, με υγεία, ευτυχισμένα και το νέο έτος να είναι πιο χαρούμενο, πιο τρυφερό μαζί μας και πιο ευίωνο από όλες τις πλευρές. Argue about what they've got, making the planet so hot, hotter than Holocaust. Blow up, everything's gonna go up, even if you don't show up in your semis Lacoste. Just the sleep of your sleep.
have left to go out. If someone calls, we're all out. Telling him to French fries. Let's dance, let the entire cast dance. Do the dismembered last dance as we get atomized. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Καληνύχτα σας από μένα. Λοιπόν. Αν μη τι άλλο, εξαιρετική η Χρυσούλα Μίσκου, πραγματικά υπέροχη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σοφία, πώς σου φάνηκε? Ήταν πραγματικά υπέροχη. Νομίζω όλοι εδώ πέρα διασκεδάσαμε πολύ και ελπίζω να διασκεδάσετε και εσείς από το σπίτι. Και σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε και εσάς που ήσασταν μαζί μας σήμερα και που δώσατε τις καταπληκτικές αυτές ιδέες για τον ψηφιακό κόσμο. Να είστε καλά. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε στο πλευρό μας και σήμερα μας παρουσιάσετε αυτή την υπέροχη εκδήλωση. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ, Σοφία. Και εδώ η βραδιά μας, αυτή η τόσο υπέροχη αλλά και τόσο διαφορετική βραδιά, έφτασε στο τέλος της. Ευχαριστούμε θερμά όλες και όλους εσάς που συντονιστήκατε μαζί μας για να μπορέσουμε να δούμε και φέτος τα φαναράκια να ανεβαίνουν στον ουρανό της Καβάλας, καθώς επίσης και όλους όσους συνέβαλαν τα μέγιστα για τη διεξαγωγή του φετινού «Λάμπει ο ουρανός». Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τις επόμενες εκδηλώσεις του ψηφιακού χριστουγεννιάτικου χωριού που διοργανώνει η Action Team σε συνεργασία με την Microfilming. Μην ξεχνάτε, την προσεχή Δευτέρα, 28 Δεκεμβρίου, η εθελόντρια Ελευθερία Μόδη θα μας βοηθήσει να φτιάξουμε όμορφες κατασκευές για παιδιά. Ενώ το πρόγραμμα θα ολοκληρωθεί την προσεχή Τετάρτη 30 Δεκεμβρίου με την νηπιαγωγό Μαρία Παπαϊωάννου να διηγείται παραμύθια για μικρά παιδιά. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά, να μένετε στο σπίτι σας ή έστω να βγαίνετε έξω τηρώντας τα απαραίτητα μέτρα προστασίας και παίρνοντας τις απαραίτητες προφυλάξεις και κυρίως να διατηρείτε ακέραια την πίστη σας πως μπορεί να είναι, θα περάσει. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ και χρόνια σας πολλά. Γεια σας.